Εξαιρετική μακαρονάδα. Ό,τι και να σας πω, πρώτα το δοκιμάσετε. Και τώρα θα φτιάξουμε τα υπέροχα cookies μας με ταχίνι, αμύγδαλα και σισάμι. Είναι εξαιρετικά, είναι νηστίσιμα, θα σας αρέσουν πάρα πολύ, είναι υγιεινά και το καλύτερο, διατηρούνται για 3 εβδομάδες, αλλά πρέπει να τα έχετε καλά σφραγισμένα μέσα σε έναν γυάλινο κουτάκι, έτσι που να κλείνει αεροστεγός. Τη ζύμη θα τη φτιάξουμε στο πολυμίξερ μας. Οπότε, πρώτον υλικό, το αλεύρι μας. Θα χρειαστούμε 180 γραμμάρια αλεύρι ολικής. 120 γραμμάρια ταχίνι ακατέργαστο. Θα πάρετε αυτό δηλαδή που θα βρείτε στους διαδρόμους της υπεραγοράς, όχι αυτό που είναι ήδη χτυπημένο, άρα ταχίνι ακατέργαστο. Επόμενο υλικό, η ζάχαρη μας. Θα χρησιμοποιήσω την coconut sugar που είναι βιολογική και υγιεινή γιατί είναι ακατέργαστη, αλλά αν δυσκολευτείτε να βρείτε, μπορείτε να βάλετε και συνηθισμένη καστανή ζάχαρη. Οπότε μέσα και αυτή. Μαγειρική σόδα. Θα χρειαστούμε έναν καλά γεμάτο κουταλάκι. Μισό κουταλάκι εκχύλισμα βανίλιας. Έναν κουταλάκι κανέλα αλεσμένη. Λίγο αλατάκι που πάντα χρειάζεται και 80 γραμμάρια νερό. Και μόλις δούμε τι ζύμη μας να ενωθεί να γίνει σαν μια μπάλα, σταματούμε να χτυπούμε. Θέλουμε τώρα να προσθέσουμε τα αμύγδαλα. Και αν προσέξετε, τα βάζω μέσα τελευταία στιγμή, γιατί δεν θέλω να θρηματιστούν εντελώς. Θέλω απλά να ανακατευτούν χωρίς να γίνουν λιώμα μέσα στο πολυμίξερ. Αυτά είναι 80 γραμμάρια χοντροκομμένα αμύγδαλα. Και τώρα θα χτυπήσω μόνο για λίγα δευτερόλεπτα. Τώρα πρέπει να πλάσουμε αυτή τη ζύμη σε μπαλάκια των 20 γραμμαρίων, έτσι για να είμαστε ακριβείς. Έτσι για να ξέρω τι θέλω, το πρώτο θα το βάλω πάνω στην ηλεκτρονική μου ζυγαριά να το μετρήσω, έτσι για να έχω μια οπτική ιδέα πόσο είναι τα 20 γραμμάρια. Να ξεφτάνε πολλά. Μάλιστα, τώρα εντάξει, άρα περίπου τόσα θέλω να είναι τα cookies μας. Τα πλάθουμε έτσι σε μπαλάκια. Μετά σε ένα μπολ ρίχνω το σισάμι μας, θα χρειαστούμε περίπου 80 γραμμάρια σισάμι. Δέστε πόσο εύκολα κολλά πάνω το σισάμι. Λοιπόν, πιέζουμε λίγο με την μπαλάμη μας για να γίνει πιο flat και πάμε να τοποθετήσουμε στο ταψάκι μας το αντικολλητικό. Ακούστε τι πρέπει να κάνετε για να έχετε extra crunchy κουλουράκια cookies. Όταν τελειώσει η ώρα ψησίματος, αφήστε το ταψίν μέσα στο φούρνο και να το βγάλετε μετά όταν κρυώσει ο φούρνος. Δηλαδή, με αυτόν τον τρόπο, όπως κρυώνει ο φούρνος, θα σας κάνει έτσι πιο καβουρδιστά και crunchy τα cookies σας. Οπότε, αν σας αρέσουν αυτού του τύπου cookies, κάνετε αυτή τη διαδικασία. Οπότε δεν βγάζουμε αμέσως, αφήνουμε μέσα να κρυώσουν και μετά θα βγάλουμε. Τα κουλουράκια μας πρέπει τώρα να πάνε στο φούρνο. Θα ψήσουμε στους 180 βαθμούς για 20 λεπτά στο μεσαίο ράφι του φούρνου μας. Τα cookies μας έτοιμα. Όπως σας είπα, όταν τελείωσε η ώρα ψησίματος, δεν έβγαλα από το φούρνο, απλά τα άφησα για να γίνουν ωραία crunchy. Τέλεια, τέλεια, crunchy κουλουράκια. Θέλω πάρα πολύ να τα φτιάξετε γιατί είναι και υγιεινά, νηστίσιμα και το κάτι άλλο με τον καφέ ή το τσάι σας, ό,τι πρέπει.